Εντάξει, γράφει. Γιατί εγώ κάνω και μισές δουλειές εδώ μέσα. Τι να γίνουμε, τι να κάνουμε, γιατί λανθάνουσα γλώσσα. Κάτι κραυγές αγωνίας. Ήρθα εγώ να κάνω διακοπές σε νησί, σταυμένος μέσα στο τάφο του Τακάσεταμόν. Ησύχασε όλο αυτό και μετά να πάει σε άλλον. Τουλάχιστον με διορθώνω. Αυτό είναι το μόνο καλό σε μένα. Μ' αρέσω. Κατά λάθος είχε ρίξει το ποτήρι με το ούζο. Αλήθεια. Και action! Πολύ αγαπητά μου μοσχάρια, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας αποκαλύψω ένα story time το οποίο... Εντάξει, γράφει. Θα το κοιτάζω σε κάθε βίντεο αυτό, να το ξέρετε. Μιλούσα για ένα story time το οποίο θα σας αποκαλύψω σήμερα, που έπρεπε να σας το έχω αποκαλύψει στο vlog που σας είχα ανακοινώσει, δείτε στο παρακάτω βίντεο. Θα σας πω λεπτομέρειες άλλη ώρα για άλλα πράγματα που συνέβησαν, αλλά όχι εδώ. Αλλά εν τέλει δεν σας το ανακοίνωσα και δεν σας το αποκάλυψα ποτέ. Γιατί εγώ κάνω και μισές δουλειές εδώ μέσα. Τι να γίνουμε, τι να κάνουμε, γιατί λανθάνουσα γλώσσα. Α, καλά, έχω κάψει φλάτζα. Jet lag. Anyway, αγαπητά μου μοσχάρια, έχω να σας πω για τη νύχτα της σφαγής της Χίου. Πού θα γινόταν η νύχτα της σφαγής της Αντιπάρου, αλλά εν τέλει δεν έγινε. Και θα σας πω τι συνέβη. Ήταν η πρώτη νύχτα όπου διενυκτέρευσα στο λεγόμενο κάμπινγκ, όπου κατά τη 1-2 κάπου εκεί, δεν γνωρίζω την ώρα διότι δεν κοίταξα και το κινητό μου. Εγώ όντας μέσα στη σκηνή ακούω ξαφνικά κάτι κραυγές αγωνίας ότι κρατάω μαχαίρι και μένα αυτά και κρατάω μαχαίρι και κρατάω μαχαίρι. Δεν ξέρω τι έλεγε, πραγματικά δεν ξέρω τι έλεγε, είχα σοκαριστεί πλήρως. Εκείνη τη στιγμή εγώ ήμουνα μέσα στη σκηνή και απ' έξω υπήρχε ένας διεπληκτισμός με 2, 4, 5 δεν ξέρω πόσα άτομα, όπου ήταν ένας που κρατούσε μαχαίρι. Έλεγε τουλάχιστον ότι κρατάει μαχαίρι, δεν ξέρω όντας αν κρατούσε μαχαίρι. Ήρθα εγώ να κάνω διακοπές σε νησί και κρατούσε μαχαίρι κάποιος, έτοιμος να σφάξει κάποιον άνθρωπο. Που δεν ξέρω και το λόγο δηλαδή, δεν ήξερα γιατί. Εν τω μεταξύ, όλα στο κάμπινγκ ήταν ελεγχόμενα, δηλαδή ξέραμε ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει. Οπότε και να γινόταν κάτι, θα γινόταν από μέσα από το κάμπινγκ, δεν θα γινόταν απ' έξω. Γιατί έχουμε και χωροφύλακες, πώς τους λένε. Οπότε εγώ να ακούω σε στάση Κλεοπάτρας, σταυμένος μέσα στο τάφο του Τακάσεταμόν. Έτσι ήμουνα. Έτοιμος για τον άλλο κόσμο, ναι. Κρατάω μαχαίρι και εμένα μην μου μιλάς γιατί κρατάω μαχαίρι και σε τα μάσα αυτά γιατί κρατάω μαχαίρι. Κάτι έλεγε, αλλά εγώ κρατούσα το κρατάω μαχαίρι γιατί έχει περάσει και ένας μήνας και έχω ξεχάσει τις αντιθιαστικές λεπτομέρειες, το τι ακριβώς έλεγε, αλλά εγώ το κρατάω μαχαίρι και κρατάω μαχαίρι γραμμένο από ελληνική ταινία. Κάποια στιγμή ησύχασε όλο αυτό και ήρθε ο χωροφύλακας, ένας από τους χωροφύλακες. Εγώ μέσα στη σκηνή πάντα δεν βγήκα καθόλου έξω. Φαντάσου ξαφνικά με όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί το τελευταίο καιρό και με το άγχος της μάνας μου, γιατί με είχε προειδοποιήσει, να συνέβη κάτι κακό σε μένα. Και επειδή με είχε προειδοποιήσει, πρόσεχε αγόρι μου, πρόσεχε, για φαντάσου τι θα συνέβαινε μετά, συγγνώμη. Έρχεται ο χωροφύλακας, δίνουν τα παιδιά πληροφορίες στον χωροφύλακα πώς ήταν και τι έλεγε και ότι κρατάει μαχαίρι του έλεγαν και εμείς θα τον βρούμε αυτόν τον άνθρωπο και δεν θα σας πειράξει καθόλου γιατί πρέπει έτσι να τον αντιμετωπίσει το κάμπινγκ, αυτοί οι οποίοι προκαλούν τη βία από όπου και αν προέρχεται, σωματική, ψυχική, θα πρέπει να φύγουν από το κάμπινγκ γιατί είναι κατά και των κανονισμών και είναι και το καθώς πρέπει που πρέπει να γίνει, γιατί ουσιαστικά κινδυνεύουν οι ζωές των πολιτών, γιατί μπορεί να αρχίσει με έναν και μετά να πάει σε άλλον. Κατοίκον έπρεπε να πω, των κατοίκων που διενυκτερεύουν στα καταλύματα, στις σκηνές τους, στα τροχόσπιτά τους κλπ. Τουλάχιστον με διορθώνω, αυτό είναι το μόνο καλό σε μένα. Μ' αρέσω. Έρχεται η μεθεπόμενη μέρα, όπου εγώ έχω γνωρίσει και καινούργια παιδιά, έχω κάνει κάποιες παρέες και μαθαίνω από τις παρέες που είχα κάνει ότι είχαν ακούσει αυτό το περιστατικό και μου λένε το τι είχε προηγηθεί, το τι είχε ακουστεί ότι είχε προηγηθεί.
έτσι. Ένα από τα παιδιά από το κάμπινγκ κατά λάθος είχε ρίξει το ποτήρι με το ούζο στο παιδί όπου σας έλεγα ότι κρατούσε μαχαίρι. Και του λέει το παιδί που του έριξε το ποτήρι ότι συγγνώμη, θα σου αγοράσω άλλο ούζο και θα το λύσουμε το πράγμα, χίλια sorry. Και άρχισε το παιδί που ήταν το θύμα ουσιαστικά, που κράτησε το ποτήρι και του το έριξε το παιδί το άλλο, και τώρα θα μου αγοράσεις ένα ποτήρι ούζο και τι είναι αυτά τα πράγματα, και γενικότερα άρχισε να διαπληκτίζεται με το παιδί. Και το παιδί τέλος πάντων θύμωσε και του λέει ότι δεν θα σου πάρω άλλο και εν τέλει δεν θα σου πάρω καθόλου, κουλουπού κουλουπού κουλουπού. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο σκηνικό ότι ήρθα να σε επισκεφτώ στο χώρο που μένεις, σε βρήκα με μαχαίρι να σε απειλήσω ότι σε ταμάς θα κάνεις αυτά, κρατάω μαχαίρι, να σε εκφοβήσω δηλαδή. Πού πάει ο κόσμος, μάτια μου, πού πάει, τι είναι αυτά, αλήθεια. Για ένα ούζο που σου ρίξα θα το παίξουμε τώρα σφαγή της χείου? Ακούστε παιδιά, επειδή όλοι μας είμαστε λίγο πολύ σαλταρισμένοι, μην πουλάτε τσαμπουκάδες και μην διαπληκτίζεστε για ασήμαντους λόγους. Θα σου έπαιρνε εκείνο ούζο και θα το λύνατε εκεί. Να σκέφτεστε αρχικά, γιατί πιστεύω ότι έχετε κάψει και φλάτζες ορισμένοι άνθρωποι. Αυτό ήταν το μικρό story time της πολύ αγαπημένης μου αντιπάρου. Θεωρώ ότι αντιμετωπίστηκε από την πλευρά του κάμπινγκ αυτό το γεγονός και αντιμετωπίστηκε και πολύ πολιτισμένα. Εγώ προσωπικά τις μέρες που διέμεινα στο κάμπινγκ αισθάνθηκα ασφάλεια παρά το γεγονός που συνέβη. Δεν μου κλέψανε τα πράγματα, ήταν όλοι πολύ φιλικοί, εξυπηρετικοί. Να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις από αυτό το κανάλι που μιλάει και για τα απροσδόκητα story times της αντιπάρου και τα κακά και τα εγκληματικά, γιατί είμαστε ένα έγκλημα από μόνοι μας, όλοι εδώ, η μοσχαριά μου δεν έχει όρια. Κάτω στο κουτάκι πληροφοριών θα βρείτε όλα μου τα social media για να με ακολουθήσετε σε αυτά, καθώς και το site με τις φωτογραφίες μου, το νέο και το ανανεωμένο, και θα τα πούμε σε ένα ακόμα βίντεο μόνο εδώ στο Niklaus Channel με πρωταγωνιστή φυσικά εμένα τον Niklaus. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας πολύ αγαπητά μου μοσχάρια και φιλάκια πολλά!